Ο Τζίμας κλείστηκε, ο Παλάσιος κράτησε, ο Τζίμας έφυγε από τον Βαγιανίδη και πήρε φόρα Καραχάλιος. Πρώτο σουτ το 5. Βοήθησε και έκλεψε ο Τσαούσης. Ο Τζίνο πήρε την κόντρα και έχει τον Παμλίδη και τον Τσαούσι που άρχισε την προσπάθεια να δοκιμάζει το αριστερό Μπρινιόλι. Γύρισε, κάλυψε ο Τσέριν, πίεσε ο Ριένστρα. Μάτσι ψηλής έντασης, δυνατά μαρκαρίσματα, οι κόντρες, ο Κόντε και έχει χώρο ο Παμλίδης. Τρίτο σουτ στο μάτσο 14, όλα για τον Μπάς. Τσαούσι για Κόντε και Ριένστρα πέρασε και το σουτ του Παμλίδη καλύπτεται, απειλή στο 21. Εραμούσπε πάει κεντρικά, βρίσκει χώρο, υποδεχόμενος ωραία την μπάλα ο Τζίμας και κάνει και το σουτ στο Μπρινιόλι. Πολύ ωραία προσπάθεια στο 26. Παμλίδης έξυπνα την κράτησε, αλλά κάνει ωραία δουλειά εδώ ο Μλαντένοβιτς. Κλέψιμο και πάσα για τον Τσέριν που είναι αρκετά χαμηλά. Ο Τζίνο κόντρα, ο Κόντε έχει την κίνηση του Τζίμα στο πλάι. Τον αφήνει ο Σχένκελφελτ. Ο Τζίμα στο σούτ, το Μπρινιόλι. Τζίνο, Παμλίδης, Σόρια. Κλείνει ο Μλαντένοβιτς. Έτοιμη η σέντρα. Απομακρύνει ο Παλάσιος και Παμλίδης θέλει να φέρει την μπάλα στο δεξί. Είναι απομάκρυνση στο Αράο. Ριένστρα. Και το σούτ του Καραχάλιου. Εκτός εστίας στο 54. Καραχάλιος στην πίεση του Τσέριν. Και Ριένστρα βοήθησε και χαμηλά κινήθηκε ο Τζίμας και πάει πάλι στον άξονα στη μετάβαση. Έχει ανέβει ο Σόρια. Τον είδε, τον έψαξε. Καλύπτε το Παμλίδη. Σόρια! Μπρινιόλι! Νάτος ο Μλαντένοβιτς. Έχει έτοιμη μία ακόμη σέντρα. Ιωαννίδης. Αυτή είναι η πρώτη τελική του Παναθηναϊκού στο 61 που δεν κοντράρει. Και Τζίνο γυρίζει να καλύψει ο Παλάσιος. Ανέβηκε πάλι ο Σόρια και πήρε μπαλά. Ο Τζίνο γυρίζει. Out. Η σέντρα πέρασε για ένα φοβερό γκολ στην κίνηση στο 74. Παλάσιος ήρθε αριστερά, άλλαξε θέση με το Μαντσίνι και βάζει ένα απίθανο γκολ. 0-1 ο Παλάσιος. Assist ο Μαντσίνι, τρομερό γκολ ο Παλάσιος. 0-1. Η προσπάθεια του Εραμούσπε να πάρει την κόντρα, πάσα για Ροσέρο. Κλείνει ο Κότσιρας, πάτησε περιοχή ο Τσαούσης. Γυρίζει, καλύπτει ο Μαντσίνι, αλλαγή είναι για το Σόρια. Ο Μλαντένοβιτς η κεφαλιά πάσα, ο Γκάρο δεύτερη προσπάθεια και το σούτ εκτός εστίας Παμλίδης. Η πάσα του Τζίνο, ο Ροσέρο γυρίζει η κόντρα. Και μαρτυρία για πέναλτι, ο Βεργέτης λέει συνέχεια στο μάτς. Αντεπίθεση του Παναθηναϊκού. Ανέβηκε πολύ γρήγορα ο Παλάσιος και τώρα ο Σπόραρ. Και Μπερνάρ γυρίζει για Σπόραρ, έχει το κοντρόλ, ο Παλάσιος και το σουτ έξω. Περιμένει τον VAR φωτιά ο Βεργέτης για την προσπάθεια του Ροσέρο και τη σέντρα στον Αράο. Καμία παράβαση λέει ο διαιτητής και ο VAR του να συνεχίσει το μάτι. Αντεπίθεση για τον Παναθηναϊκό, τέταρτος παίκτης ο Βιλένα για να πάρει μπάλα. Έχει την κίνηση του Σπόραρ. Ο Σπόραρ με το πόδι δεν τον αφήνει για το 0-2 να σκοράρει δεύτερη σερία αναμέτρηση στους Ζωσιμάδες. Ο Κλέιμας το 94.